Μια συγκλονιστική ιστορία και ένα θαύμα. Η ιστορία μου ξεκινά όταν μου παρουσιάστηκαν δυνατοί πόνοι στα γόνατα. Οι γιατροί τους οποίους επισκέφθηκα μου είπαν πως οι αρθρώσεις των γονάτων μου ήταν σε άσχημη κατάσταση και πέραν της φαρμακευτικής αγωγής μου συνέστησαν να αποφεύγω παντί τρόπο ακόμη και τα πεζοδρόμια. Μετά την πάροδο 2 μηνών η κατάσταση παρέμεινε ίδια. Μία Παρασκευή αναγκάστηκα να ανεβοκατεύω περίπου 250 σκαλιά. Το μεσημέρι στο σπίτι οι πόνοι στα γόνατά μου ήταν ανυπόφοροι. Ενημέρωσα τον θεράποντα ιατρό, ο οποίος μου είπε πως από Δευτέρα θα πρέπει να δρομολογήσουμε τη μόνη λύση, η οποία είναι η χείριση. Σημειώνω πως στεναχωριόμουν όχι μόνο για τους πόνους, αλλά και για το γεγονός πως μου ήταν αδύνατο σε αυτή την κατάσταση να επισκεφτώ και το Άγιον Όρος που ήταν επιθυμία μου. Το μεσημέρι της Παρασκευής εκείνης ξάπλωσα και με πήρε ο ύπνος μετά από τα φάρμακα που πήρα. Ένιωσα ένα χέρι να πιάνει το δικό μου και μια φωνή να μου λέει: «Θα έρθεις στο Άγιο Όρος, αλλά όχι έτσι». «Και βέβαια, όπως είμαι δεν μπορώ να έρθω», απάντησα. «Θα έρθεις», μου είπε πάλι η φωνή, και το χέρι που με κρατούσε με τράβηξε και αφού περπάτησα πάνω στο νερό, ανέβηκα ένα βουνό. Κατέβηκα την άλλη πλαγιά και έξω από ένα κάστρο δίπλα στη θάλασσα. Το χέρι που με κρατούσε με άφησε και μια φωνή μου είπε: «Εδώ είμαι». Ξύπνησα. Είπα το όνειρο στη γυναίκα μου και στον εαυτό μου είπα: «Καλό και ευλογημένο ας είναι». Ζήτησα τηλεφωνικά από την κόρη μου, που ευρίσκεται στο κέντρο της πόλης, να μου αγοράσει μια κασέτα με ύμνους της Μονής Ορμηλίας Χαλκιδικής. Η υπάλληλος του βιβλιοπωλείου, μαζί με την κασέτα της, έδωσε δώρο τον παρακλητικό κανόνα της Παναγίας Παραμυθίας, εκδόσεως της Ιεράς Μέγιστης Μονής Βατοπεδίου. Όταν ήρθε η κόρη μου, ξεφύλισα το βιβλιαράκι αυτό και διάβασα στις τελευταίες σελίδες του τα θαύματα της Παναγίας. Έως τότε δεν γνώριζα πού ακριβώς βρίσκεται η Μονή Βατοπεδίου και γι' αυτό ανέτρεξα στο χάρτη του Αγίου Όρους, το οποίο έως τότε είχα επισκεφτεί 2 φορές. Όταν είδα την τοποθεσία της Μονής, τότε συνδύασα τη σχέση της τοποθεσίας της με το όνειρο και κατέληξα στο συμπέρασμα πως το χέρι που με κρατούσε ήταν της Παναγίας της Παραμυθίας. Ομολογώ ότι ανατρίχιασα σύγκορμος. Δάκρυσα και με την οικογένειά μου δοξάσαμε τη χάρη της Παναγίας. Έταξα δε στη βραδινή μου προσευχή πως με την πρώτη ευκαιρία μεταβάσεώς μου εις το όρος θα προστρέξω να προσκυνήσω τον εικόνα της Παναγίας και στη χάρη της θα αφιερώσω μια χρυσή καρδούλα, δώρο της γυναίκας μου κατά την ημέρα του αραβώνα μας. Το Σάββατο το πρωί, την επόμενη δηλαδή, σηκώθηκα από το κρεβάτι μου χωρίς πόνους και με μια πρωτόγνωρη δύναμη. Από τότε δεν ξαναπαρουσιάστηκε κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ την Παναγία που με αξίωσε να έλθω στο όρος και να εκπληρώσω το τάμο μου.